εκτέλεσε ο Κλεμάν. Εύκολα βγήκε η μπάλα από την περιοχή του ΠΑΟΚ και το άνοιγμα τώρα από τον Μπακαγιώκο για τον Βιερίνια που τον βγάζει φάτσα με τον τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού. Πλασάρι 2-0 στο 82 του ΠΑΟΚ. Εδώ βλέπετε και πάλι τον Βιερίνια που νομίζω ότι καλύπτεται από τον παίκτη του Παναθηναϊκού, ο οποίος είναι στο βάθος. Ύστερα από την πάσα του Μπακαγιώκο, φάτσα με τον Ρόκα. Πλασάρι και κάνει το 2-0. Βιερίνια που βλέπει τώρα και την κίτρινη κάρτα. Και εδώ βλέπετε αυτό που σας λέγαμε και νωρίτερα. Καλύπτεται όχι μόνο από τον παίκτη του Παναθηναϊκού που ήταν στο βάθος, αλλά και από αυτό που ήταν στο κέντρο. Ο Βιερίνια πλασάρει το Ρόκα και κάνει το 2-0. Νομίζω ζήτησε το λόγο Κωστής Μπότσαρης. Ακούμε, Κωστή. Όση ώρα η πλειοψηφία των παικτών του ΠΑΟΚ πανηγύριζε μπροστά